της ζωής ημών, Χριστό το Θεό παρακούμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσχύγησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Ελέησον ημάς ο Θεός, και να τον έγκαλιο
και είναι η αιρωνιμότητά του.
όλους μας ότι δεν πρέπει να είμαστε υποκριτές, αλλά να είμαστε αληθινοί άνθρωποι, να βιώνουμε την αληθινότητα, να λαμβάνουμε το μήνυμα της ταπεινοφροσύνης και όχι της ταπεινοσχυσίας, να μην γινόμαστε δηλαδή παράφρονες μιας καταστάσεως και μιας πίστης η οποία δεν έχει να κάνει με την αληθινότητα, με την πραγματική εκκλησία που είναι το σώμα και το αίμα του Χριστού. Έρχεται επίσης η Παναγία να πει σε όλους μας ότι πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, να μην φοβούμαστε την αρρώστια, να μην φοβούμαστε το θάνατο, να μην φοβούμαστε τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν καθημερινά σε όλους μας. Έρχεται να μας θυμίσει ότι πρέπει να είμαστε άνθρωποι με αγωνιστικότητα, να εμπνέουμε το μήνυμα της αισιοδοξίας και να γινόμαστε κατά χάρη θεοί με την καθημερινή μας βιωτή, που σημαίνει ότι πρέπει όλοι μας να πιστεύουμε στον Θεό ειλικρινά, να τον αγαπάμε και να τον σεβόμαστε, γιατί ο σεβασμός είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Και επειδή σήμερα και η σημερινή κοινωνία είναι λίγο περίεργα, ανάστατη πνευματικά, σε αυτό το κατακρίνισμα το οποίο συμβαίνει, εδώ που σε μία ζωή και ύπαρξη χάνονται ανθρώπινες ζωές, εδώ που χάνονται ανθρώπινες ψυχές, εδώ που ένας άνθρωπος ψυχοσωματικά καταστρέφεται, υπαρξιακά διαλύεται, πνευματικά καταστρέφεται, μέσα σε όλα αυτά έρχεται η Παναγία να θυμίσει με την ύπαρξή της, με τη στοργική παρουσία της, ότι έχουμε την δυνατότητα να ανακάμψουμε και να γίνουμε ακόμη καλύτεροι, να γίνουμε πιο πιστοί και πιο βαθιά χριστιανοί, να μην υποκρινόμαστε και να υποκλεινόμαστε στον φαρισαϊσμό, αλλά να γινόμαστε ένα με τον Θεό, να αναλαμβάνουμε το μήνυμα της αληθινότητας της Ορθοδοξίας και να γινόμαστε ένα με τον χριστιανισμό και το πρότυπό μας, που είναι ο Θεός. Και έρχεται επίσης η Παναγία να μιλήσει για το έθνος μας, να μιλήσει για την πίστη μας και να μιλήσει για την πατρίδα μας. Γιατί η πατρίδα μας πάντοτε σκεπαζόταν στις δύσκολες στιγμές από την Παναγία. Γίνανε τόσα πράγματα, περάσανε τόσες αναστατώσεις, γίνανε τόσοι πόλεμοι, εμφύλοι, καταστροφές, περίοδοι πραγματικοί που η Ελλάδα έζησε το μεγαλείο της αυτοκαταστροφής της επειδή υπήρχε έλλειψη ενότητας. Η Παναγία ήταν μπροστά και είναι μπροστά και καθοδηγεί τον κόσμο. Έρχεται σε όλους μας να επικοινωνήσουμε και να μας δώσει τη δυνατότητα της επικοινωνίας μας αυτής με τον Θεό, ούτως ώστε όλοι να γίνουμε ξανά Έλληνες πραγματικοί, να ταυτίσουμε την πίστη μας με την εθνική μας ιδιοσυγκρασία, να γίνουμε Έλληνες, να μην ξεχνάμε την καταγωγή μας, να μην αγνοούμε το αίμα των παππούδων μας που μας έκαναν Έλληνες, να αγωνιζόμαστε και να σεβόμαστε την εταιρεότητα, να αναγνωρίζουμε πραγματικά την διαφορετικότητα, αλλά ταυτόχρονα να αναβαθμίζουμε
προς την πραγματική και αληθινή θρησκεία μας, που είναι η Ορθοδοξία, η πίστη στην αιωνιότητα, το μήνυμα της Αναστάσεως, που καμία άλλη θρησκεία δεν έχει. Η Παναγία είναι η μητέρα όλων μας. Σήμερα η απόδοση της κοίμησης είναι ουσιαστικά το κλείσιμο του εορτολογίου που έχει να κάνει με τη μητέρα του Θεού. Έχει να κάνει με την ελπίδα του ανθρώπου, έχει να κάνει με την μεταστοιχίωση του ανθρώπου σε κάτι υπερβατικό, σε κάτι που ξεπερνά το φυσικό, σε κάτι που κινείται με διαστημική ταχύτητα, αλλά ταυτόχρονα ζει την επίγεια ζωή. Και ο άνθρωπος έχει την δυνατότητα να κινείται στον χώρο και στον χρόνο, γιατί είναι δημιούργημα του Θεού. Και μέσα από την πίστη και την προσευχή, όταν πολλές φορές καλούμε τον Θεό και έρχεται κοντά μας και τον βλέπουμε δίπλα μας, αυτή είναι η ταχύτητά μας, η υπέρβασή μας στον χρόνο και στον χώρο. Γινόμαστε κι εμείς άφρονοι, έστω και στον ύπνο μας. Γινόμαστε υπερβατικοί, έστω και όταν τα μάτια μας δεν επικοινωνούν με την πραγματικότητα. Η Παναγία είναι το μήνυμα της ζωής, είναι το μήνυμα της αλήθειας. Ζήστε την αλήθεια, μεταφέρτε την αλήθεια αυτή στα σπίτια σας, αγαπήστε τον Θεό, ζήστε με τον Θεό, καλωσορίστε την Παναγία στην καρδιά σας, γίνετε αληθινοί, πραγματικά φέρτε την εικόνα του Θεού και γίνετε κι εσείς κατ' εικόνα και καθομοίωση, δηλαδή ακριβώς Θεοί. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεβίες Παναγράμμου και Παναγίας αυτού μικρός, δια δυνάμει τιμίου και σώπιου σταυρού, προστασίες των τιμίων εκπρονίων διοδαήλων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίου και ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των ενασχής Ιερών Σάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, και του Αγίου Ενδόξου υπέρ της αγιογραφήσεως του Ιερού Ναού. Διευκόλου